Ο Γιώργος Κέντης. Εύχομαι να μην έχεις κάνει και εσύ συμφωνία για 22 λεπτά και να μείνεις στα 15. Δεν έκανα καμία συμφωνία. Αλλά θα είμαι στον χρόνο μου, ελπίζω, χωρίς οποιαδήποτε δέσμευση. Θα θέλω να αρχίσω με 3 παρατηρήσεις. Να αρχίσω από αυτό που είπε ο Σάββας ο Παύλου, ότι είναι, παρόλο που η τιμή και η ευγνωμοσύνη, όπως σας πω στη δεύτερη παρατήρηση, είναι κυρίως στους ανώνυμους, αν υπάρχουν Κύπριους, Έλληνες, οι οποίοι ψήφισαν όχι στο σχέδιο ΑΝΑΝ. Εν τούτοις είμαι υποχρεωμένο να παρατηρήσω ότι ίσως είναι από τις σπάνιες φορές που βλέπουμε εδώ παρόντες, πολιτικούς άντρες, οι οποίοι έδωσαν σημαντική παρουσία και ένα δυνατόν παρόν τότε το 2002 με 2004 και το θυμάστε πολύ καλά για την παρουσία τους εδώ. Όπως επίσης θα ήταν παράληψη, αλλά εγώ είμαι υποχρεωμένος να το πω, ότι ο ρόλος ο οποίος διαδραμάτισαν κάποιοι άνθρωποι, κάποιες μονάδες, όπως για παράδειγμα ο κύριος Χριστοφορίδης, ο Άντης, ήταν πολύ σημαντικός τότε. Όπως και άλλα παιδιά τα οποία είναι εδώ, νομίζω δεν χρειάζεται να φέρω τα ονόματά τους, αλλά η συνεισφορά ήταν πάρα πολύ σημαντική. Αυτή είναι η πρώτη παρατηρήση. Η δεύτερη παρατηρήση ήταν ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμουν να αρχίσω τη σημερινή μου παρουσίαση, με μια δόση συναισθηματισμού ως φιλολογική παρατήρηση σωστή του κ. Παύλου. Να σας διηγηθώ μια ιστορία. Ήταν τότε παραμονές του δημοψηφίσματος, όταν πήγαινα όπως συνήθιζα καθημερινά στο γραφείο, περνώντας από ένα συγκεκριμένο φούρνο, με τα πικέτ και τα αυτοκόλλητα του όχι εμφανή στο αυτοκίνητό μου και με πλησίασε μία υπάλληλος του φουρνού, η κυρία Γιαννούλα, μία άγνωστη μεταξύ αγνώστων, και με ρώτησε το εξής: εσείς της Παγκύπριας Κίνησης Πολιτών θα κάνετε διευθυντήσεις έτσι ώστε να μεταβεί ο κόσμος ο οποίος είναι εκτός, ψηφίζει εκτός Λευκωσίας για να ψηφίσει στις πόλεις τους? Ξέρω, αυτή ήταν από τη Λεμεσό. Αυτό μου έδωσε τη βεβαιότητα ότι το όχι ήταν εξασφαλισμένο. Ότι είχε περάσει μέσα στο συλλογικό συλλογική συνείδηση των ανθρώπων τότε η επιτακτική ανάγκη να υπερασπιστούν την Κυπριακή Δημοκρατία. Αυτό που λέει ο Παναγιώτης ο Ύφεστος, ότι το ένστικτο επιβίωσης επικράτησε. Αυτόν είναι. Λοιπόν, τώρα η τρίτη παρατηρήση 10 χρόνια μετά, νομίζω αυτή είναι μια αυτονόητη κοινή διαπίστωση, ότι ο λόγος για τον οποίο 10 χρόνια μετά βρισκόμαστε ίσως σε πιο δυσμενή κατάσταση από τότε, είναι ότι πρώτον δεν υπάρχει ακόμη δυστυχώς μια ολοκληρωμένη στρατηγική πρόταση. Δεύτερον, παρόλο που αναγκαστικά και καθηκόντως έχω εκθιάσει την παρουσία εδώ των ανδρών του λεγόμενου κεντρώου χώρου, εν τούτοις είμαι υποχρεωμένος να ψέξω, κύριοι, για την αδυναμία σας να συμπορευτείτε σε έναν άλλο πλαίσιο, αλλά εν πάση περιπτώσει η παρουσία σας σήμερα εδώ είναι ελπιδοφόρα για τον κόσμο που κάθεται πιο πίσω από εσάς. Λοιπόν, και ο τρίτος λόγος, δηλαδή η απουσία, γιατί 10 χρόνια μετά είμαστε σε μια πιο δυσμενή κατάσταση, ο πρώτος λόγος είπα ότι είναι η απουσία στρατηγικής, πολύ καλά γνωστό. Ο δεύτερος λόγος είναι η μία αξιόπιστη πολιτική πρόταση για ένα αγώνα εναλλακτικών από αυτό που διεξάγεται. Ο τρίτος λόγος είναι ότι εμείς, οι πολίτες, ο λαός, όπως είπε ο κ. Χριστοφορίδης προηγουμένως, πολύ σωστά, είναι δημοκρατικά που εκλέχθηκε το 2008 ο κ. Χριστόφιας και το 2013 ο κ. Αναστασιάδης. Επομένως, κάθε λαός έχει την ηγεσία που το αξίζει. Αυτό είναι αυτονόητο. Λοιπόν,
Υπάρχει βεβαίως παραβίαση της εντολής του δημοψηφίσματος και αυτό είναι σαφές. Νομίζω δεν χρειάζεται να κάνω ιδιαίτερη αναφορά στον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε το Κυπριακό ο κύριος Χριστόφιας. Είναι πολύ καλά γνωστό. Άλλωστε έκανε μία και ο Γιαννάκης ο Νικολάου και νομίζω ότι πρέπει όλοι να καλωσορίσουμε την αυτοκριτική και την επαγγελματική του διάθεση να ψέξει ή και να σαρκάσει τους συναδέρφους του για όλα όσα έκαναν και για όλα όσα κάνουν. Λοιπόν, και είναι νομίζω σημαντικό ότι σε αυτόν τον αγώνα δίνουν το παρόν τους και άτομα τα οποία ίσως να έχουν να πληρώσουν και κάποιον κόστος πέραν από συμβολικό σε αυτήν την κατάσταση. Λοιπόν, όπως έχει αναφέρει λοιπόν ο κύριος Νικολάου, για τον κύριο Χριστόφιαν έχουμε αναφερθεί εκτενώς στη σημαδεμένη τράπουλα. Νομίζω είναι κοινό χτήμα για το πώς διαχειρίστηκε το Κυπριακό ο κύριος Χριστόφιας. Απλώς το μόνο που θέλω να τονίσω είναι πώς έγινε η διαπραγμάτευση. Η διαπραγμάτευση επί Χριστόφια έγινε κεφάλαιο με κεφάλαιο επί του σχεδίου ΑΝΑΝ. Παράμετρος με παράμετρος του σχεδίου ΑΝΑΝ, εκεί κύλησε η διαπραγμάτευση. Όμως προσωπικά δεν ανησύχησα ούτε μία στιγμή επί διακυβέρνησης Χριστόφια στο Κυπριακό και ο λόγος ήταν διότι εκτιμούσα ότι ο κ. Χριστόφιας ως πολιτικός άνδρας έχει στο βάθος της πολιτικής του πολιτικού θυμοειδές πολύ έντονη την αίσθηση του φόβου και της αδυναμίας ανάληψης σοβαρής ευθύνης. Λοιπόν, αυτόν όμως δεν τον απέτρεψε να προβεί σε σοβαρές παραχωρήσεις, αποτέλεσμα του οποίου ήταν το έγγραφο συγκλήσεων Downer. Βεβαίως, εδώ, όπως έχω πει πολλάκις δημοσίως, να αναφέρω για μία φορά, ελπίζω μια από τις τελευταίες, ότι ο ρόλος του κύριου Ντάουνερ, όπως βλέπετε τώρα, ουδής από τους παρόντες έχει τόσο έντονα αισθήματα πια για τον κύριο Ντάουνερ, ο οποίος έχει περάσει στην ιστορία ως μια αμεληταία υποσημείωση. Η ευθύνη για τον ρόλο και τη συνεισφορά του κύριου Ντάουνερ βαραίνει όλους όσοι παρουσιάστηκαν ως συνδεδεμόνες αυτού και όλοι όσοι τον ενθάρρυναν. Και να θυμίσω εδώ, είναι παρόν ο κύριος Αγγελίδης, ο οποίος είχε πρωταγωνιστήσει τότε για να εγγραφεί το ζήτημα στην Επιτροπή Θεσμών και Αξιών, η στάση των δύο λεγόμενων μεγάλων κομμάτων ΑΚΕΛ και ΔΥΣΥ, τα οποία κόμματα σύμφωνα και με τον κύριο Μπιμπίσιν, ο οποίος είχε δημοσιεύσει ένα σημαντικό άρθρο στο Φιλελεύθερον μόλις είχε εγκλείσει το θέμα, είναι ότι είχε μπει χαρακτηριστικά ότι ο κύριος Ντάουνερ πρέπει να επισκεφθεί τα γραφεία του ΑΚΕΛ και του ΔΥΣΥ και να εκφράσει τις βαθιές του ευχαριστίες για την προστασία την οποία του έχουν παρέχει. Λοιπόν, βεβαίως, υπήρχε και γνωμάτευση. Λοιπόν, θέλω να σταθώ, διότι αυτό είναι το χρήσιμο, στον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται ο κύριος Αναστασιάδης το Κυπριακό. Ο κύριος Αναστασιάδης, κατά τη δική μου εκτίμηση και ανάλυση και έρευνα, την οποία έχω κάνει μιλώντας με ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν τα του Κυπριακού, χειρίζεται το ζήτημα, όπως καταλαβαίνετε όλοι σας, κυρίως επικοινωνιακά. Δηλαδή, ο κύριος Αναστασιάδης, κατά τη δική μου άποψη, είναι πεπισμένος για τις παραμέτρους του σχεδίου ΑΝΑΝ, τις βασικές παραμέτρους του σχεδίου ΑΝΑΝ. Άλλωστε, αυτό να τα ανακλάται και στο κοινό ανακοινωθές, στο οποίο θα αναφερθώ κάπως εκτενέστερα σε λίγο. Και ο στόχος του είναι να δημιουργήσει μια επικοινωνιακή ομάδα, η οποία όπως είπε ο κ. Νικολάου, να προβεί σε μια εκστρατεία συστηματική για να κερδίσει την κοινή γνώμη. Και βλέπουμε την επαναφορά πρωταγωνιστών τότε του 2004 σε έναν σημαντικό επικοινωνιακό ρόλο. Βλέπετε ότι ο κ. Αναστασιάδης δεν έκρυψε από την αρχή της προθέσης του, καλώντας στο Προεδρικό μια ομάδα δημοσιογράφων, οι οποίοι έχουν αναλάβει έναν πολύ συγκεκριμένο ρόλο. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν είναι να έχουν ανοιχτή γραμμή με συγκεκριμένους δημοσιογράφους, να προωθούν συγκεκριμένες απόψεις και αναλύσεις, οι οποίες επαναλαμβάνονται, όπως έχει πει ο κ. Νικολάου, ως παπαγαλάκια. Δηλαδή, επαναλαμβάνουν αυτό ακριβώς το οποίο τους
υποδεικνύεται, υπάρχουν εξαιρέσεις, πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις. Τώρα, όσον αφορά το κοινό ανακοινωθέν, το κοινό ανακοινωθέν, όπως έχει υποδειχθεί επανειλημμένα, αλλά πρέπει να το τονίσουμε εφαντικά, είναι ένα αποτέλεσμα κακής διαπραγμάτευσης. Είναι αποτέλεσμα κακής διαπραγμάτευσης, διότι αυτόν αποφέρει σημαντικά ωφέλη στην τουρκική πλευρά, η οποία τουρκική πλευρά θα τα αξιοποιήσει και τα αξιοποιεί από τώρα. Θα εξηγήσω στη συνέχεια, αν έχει αναφερθεί σε ένα σημείο ο γιατρός ο Λυσσαρίδης πρωτού αποχωρήσει, το οποίο θέλω να επαναφέρω στη συζήτηση με σαφήν τρόπο. Έχει πει ο κ. Λυσσαρίδης πολύ σωστά ότι στο κοινό ανακοινωθέν υπάρχει αναφορά σε αρχές πάνω στις οποίες οικοδομήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συγκεκριμένη όμως πρόταση του κοινού ανακοινωθέντος αναφέρει ότι, επιλέξιν ίσως, ότι η δικοινοτική διζωνική βάση της λύσης και οι αρχές πάνω στις οποίες οικοδομείται η Ευρωπαϊκή Ένωση γίνονται αποδεκτές και θα εφαρμοστούν σε όλο το νησί. Επομένως, αυτό το οποίο είναι πολύ σαφές και δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση, είναι ότι οι ευρωπαϊκές αρχές των κοινωνικών κεκτημένων θα εφαρμοστεί όπου μπορεί αυτό να είναι συμβατόν με τη δικοινοτική διζωνική βάση της λύσεως. Να θυμίσω εδώ ότι στο σχέδιο, αν υπήρχε συγκεκριμένο προσάρτημα επί του πρωτοκόλου 10, σύμφωνα με το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση έκανε αποδεκτές όλες τις παρεκκλήσεις από το κοινοτικό κεκτημένο. Θα κάνω και μια αναφορά στη συνέχεια σχετική με τον τρόπο που γίνονται σήμερα οι διαπραγματεύσεις. Ο κ. Αναστασιάδης έχει προβεί και σε μια άλλη σημαντική κίνηση στο Κυπριακό, με τον διορισμό ενός κατάλληλα συμπαθούς ανθρώπου, του κ. Μαυρογιάννη, ως διαπραγματευτή, συνομιλητή. Εδώ έτσι θέλω να θυμίσω ότι ενώ εφαντικά ο κυβερνητικός εκπρόσωπος επαναλάβανε ότι δεν είναι διαπραγματευτής, είναι συνομιλητής, σήμερα εμφανίζεται ως διαπραγματευτής. Βεβαίως αυτό μπορεί να έχει τεχνική σημασία, αλλά ο κύριος Μαυρογιάννης είναι κυρίως συνομιλητής και όχι διαπραγματευτής. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η κίνηση του κυρίου Αναστασιάδη είχε προχωρήσει και στην αποδοχή των χιαστή συναντήσεων. Δηλαδή, στις ταυτόχρονες συναντήσεις των δύο συνομιλητών σε Άγκυρα και Αθήνα, μέσω μιας πολύ περίεργης διαδικασίας, η οποία οδήγησε την Ελλάδα στην αποδοχή μιας κατάστασης πραγμάτων, την οποία τη φέρνει σε μια πολύ δύσκολη θέση όσον αφορά το Κυπριακό. Αυτό έχει δημιουργήσει μια ενδυνάμει τετραμερή, διαρκή τετραμερή, στο Κυπριακό, η οποία φυσικά ευνοεί την Τουρκία, η οποία επιδίωκε αυτό το ζήτημα. Το αποτέλεσμα αυτό είναι δραματικό. Εάν ρωτήσετε κάποιο διπλωμάτη στο Υπουργείο Εξωτερικών σήμερα, θα σας πει πόσα προβλήματα έχουν προκύψει από αυτήν την εξέλιξη, διότι άνοιξαν όλες οι πόρτες διάπλατα για τους εκπρόσωπους του ψευδοκράτους στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνεχώς τρέχουν από πίσω οι δικοί μας διπλωμάτες να εξηγήσουν ή να προβούν σε διαβήματα ή να προβούν σε παραστάσεις και ούτω καθεξής. Έχει δημιουργηθεί μία δυναμική η οποία ευνοεί με σαφήν τρόπο την τουρκική στρατηγική στο Κυπριακό. Τι γίνεται στις διαπραγματεύσεις? Δεν υπάρχει πληροφόρηση για το τι γίνεται στις διαπραγματεύσεις. Η δική μου εκτιμήση είναι εξής, ότι ό,τι γίνεται στο λεγόμενο τραπέζι των συνομιλιών μεταξύ των δύο συνομιλητών κάθετος διαπραγματευτών, κατά τη δική μου εκτιμήση δεν έχει καμία ουσιαστική σημασία. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης διαπραγματεύεται άμεσα τις παραμέτρους λύσης του Κυπριακού, κυρίως με τον Αμερικανό πρέσβη, και ο οποίος ο Αμερικανός πρέσβης μεταφέρει μέσω της διπλωματικής οδού και άλλος πώς τις θέσεις του στην Τουρκία. Υπάρχει δηλαδή μια διαδικασία διαπραγμάτευσης στο Κυπριακό σε έναν άλλον επίπεδο αφανές του παρασκηνίου, η οποία δεν είναι εμφανής, και με αυτήν ακριβώς τη μέθοδο είχε προκύψει και το τελικό κείμενο του κοινού ανακοινωθέντος, να θυμίσω, με την παρουσία της κυρίας Νούλαν στην Κύπρο. Όσον αφορά τη διαδικασία, πρέπει να αναφέρουμε και τα εξής.
η παρουσία των ΗΠΑ, οι οποίες απουσίαζαν εμφανώς την περίοδο 8-12 από τη διαδικασία του Κυπριακού, είναι ένα σημαντικό νέο στοιχείο. Ο πρωταγωνιστικός ρόλος τον οποίο έχει αναλάβει ο Αμερικανός πρέσβης εδώ στη Λευκοσία είναι πολύ εμφανής, είναι πολύ δραστήριος και υπάρχει συστηματική παρουσία και παρέμβαση στη διαδικασία των διαπραγματεύσεων. Βεβαίως, πρέπει να παρατηρήσω εδώ ότι ο ενθουσιασμός και ο ευσεοποθισμός του κυβερνητικού στρατοπέδου ότι οι Αμερικανοί θα λειτουργήσουν ως καταλύτες των Κυπριακών θα διαψευστεί πολύ σύντομα, διότι οι Αμερικανοί δεν έχουν τη διπλωματική δυνότητα να δίνουν λύσεις σε προβλήματα. Αντιθέτως, οι Αμερικανοί έχουν παράδοση να επιτείνουν και να κάνουν λίγο χειρότερα τα πράγματα. Να θυμίσω εδώ, για όλους όσοι δεν το γνωρίζουν, ότι ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικός έχει επισκεφτεί το τελευταίο χρόνο το Ισραήλ 17 φορές. Εάν ρωτήσετε κάποιον της κυβέρνησης του Ισραήλ σήμερα πώς νιώθει για αυτό το ζήτημα, θα σας πει νιώθει ιδιαίτερη νευρικότητα για την παρουσία των Αμερικανών στο Μεσανατολικό και βλέπετε ότι μερικούς μήνες μετά που άρχισε εκεί η διαδικασία έχει οδηγηθεί σε έναν ακόμη τέλμα. Λοιπόν, ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θεωρεί ότι στη βάση του κοινού ανακοινωθέντος υπάρχει έδαφος να προετοιμαστεί το τουρκοκυπριακό συνιστόν κράτος να είναι έτοιμο για τη λύση του Κυπριακού. Δηλαδή, η άποψη η οποία επικρατεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή σήμερα είναι ότι πρέπει να αρχίσει μια διαδικασία εναρμόνισης του κατοχικού καθεστώτος, του ενδυνάμει του τουρκοκυπριακού συνιστόντος κράτους με τον κοινοτικό κεκτημένο. Αυτό έχει δημιουργήσει περαιτέρω προβλήματα στη δική μας επιχειρηματολογία. Οι Τούρκοι θεωρούν ότι έχουν πάρει αρκετά με τον κοινό ανακοινωθέν, το οποίο κοινό ανακοινωθέν, όπως έχει αναδειχθεί πολύ καλά δημοσίως, επαναλαμβάνω, αντιμετωπίζει μόνο το ζήτημα της διαπραγμάτευσης. Είναι μία αντιγραφή στο πνεύμα και το γράμμα της θεμελιώδους συμφωνίας, των παραμέτρων της θεμελιώδους συμφωνίας του σχεδίου Ανάν, όσον αφορά το ζήτημα της διακυβέρνησης και μόνο. Ζητήματα τα οποία μας ενδιαφέρουν εμάς πρωτίστως, όπως είναι η έπικη, το εδαφικό, το προσφυγικό, η ασφάλεια, αυτά τα ζητήματα δεν αναδεικνύονται και πιστεύω ότι ατυχώς προσπάθησε ο πρόεδρος Αναστασιάδης να αντιμετωπίσει την κριτική την οποία έχει δεχτεί σε αυτό το ζήτημα. Μπορούμε να συζητήσουμε στη συνέχεια. Το πιο τραγικό όμως των συνομιλιών αυτή τη στιγμή είναι ότι αυτή η διαδικασία διεξάγεται μέσα στο εξής πλαίσιο. Ενώ η δική μας πλευρά δεν έχει οποιαδήποτε εναλλακτική επιλογή, δεν έχει σχέδιο Β, η τουρκική πλευρά ευνοείται σαφώς και από τα δύο ενδεχόμενα. Και από το ενδεχόμενο συμφωνίας και από το ενδεχόμενο αδιεξόδου. Η τουρκική διπλωματία εργάζεται συστηματικά και για τα δύο αποτελέσματα με σαφή και εμφανή τρόπο. Η δική μας πλευρά είναι εγκλωβισμένη σε έναν αδιέξοδο, πολύ σοβαρό αδιέξοδο, λόγω κυρίως της αδυναμίας σχεδιασμού και της απουσίας οποιασδήποτε συγκροτημένης σκέψης αντιμετώπισης του Κυπριακού σήμερα στις διαπραγματεύσεις. Δεν μιλάμε πια για διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία και νομίζω ότι αυτή η συζήτηση πρέπει να σταματήσει. Είναι λάθος να αναλωνόμαστε σε ορισμούς από τη στιγμή στην οποία στο τραπέζι των συνομιλιών δεν είναι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, αλλά τα δύο συνιστώντα κράτη, συνεταιρισμός δύο συνιστώντων κρατών. Αυτό προσφέρει μια δυνατότητα απομυθοποίησης της διαδικασίας των συνομιλιών και να στραφούμε επιτέλους στην ουσία. Που η ουσία είναι να δούμε τον Κυπριακό στην πραγματική του διάσταση. Που η πραγματική διάσταση του Κυπριακού, το έχει πει και ο Γιάννης προηγουμένως, είναι η ανισορροπία ισχύως. Δηλαδή, οι παραμέτροι στις οποίες γίνονται διαπραγματεύσεις αντανακλούν την υπεροχή της Τουρκίας και την αδυναμία της ελληνοκυπριακής κοινότητας στο τραπέζι των συνομιλιών. Τέλος,
μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Η εκτίμηση δική μου είναι ότι δεν πρόκειται να γίνει κάτι με την Αμμόχωστο προτού υπάρξει μια ολοκληρωμένη προσέγγιση ή μια αχτίνα συμφωνία στο Κυπριακό. Η τουρκική θέση είναι πολύ καλά γνωστή και είναι εξεφρασμένη από το 2005 με σαφή τρόπο. Οι Τούρκοι είναι έτοιμοι να ανοίξουν την Αμμόχωστο εάν πάρουν την Τύμπου, δηλαδή να νομοποιηθεί το αεροδρόμιο, και αν στην ουσία λυθεί το ζήτημα της κυριαρχίας, δηλαδή διχοτομηθεί κυριαρχία, προτού καν λυθεί το Κυπριακό. Επομένως, τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης πρέπει να περιμένουμε να περιοριστούν σε ό,τι γίνεται μέχρι σήμερα. Παραδείγματος χάρη σε θρησκευτικές τελετές. Θέλω να τονίσω κάτι εδώ το οποίο δεν έχω ακούσει να επισημαίνεται, τουλάχιστον εγώ δεν έχω το ακούσει να επισημαίνεται δημοσίως, ότι ο τρόπος με τον οποίο οι Τούρκοι κινούνται και στα ΜΟΕ είναι στρατηγικός. Η επιλογή της συγκεκριμένης εκκλησίας δεν είναι τυχαία. Διότι παραπέμπει το Κυπριακό όχι στο 1974, αλλά στο 1964. Δηλαδή, οι Τούρκοι, και ακόμα προηγουμένως, οι Τούρκοι αναδεικνύουν με συστηματικών τρόπο τη δικοινοτική διάσταση του Κυπριακού, αποκρύβοντας με τρόπο που αφοπλίζει τη δική μας πλευρά τη διεθνή διάσταση και την κατοχή. Επομένως, πρέπει να περιμένουμε ότι τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης θα πρέπει να κινηθούν σε αυτόν το πλαίσιο, με τη δική μας πλευρά και πάλι να λειτουργεί αντανακλαστικά, χωρίς οποιοδήποτε σχεδιασμό. Η Τουρκία συνεχίζει να είναι αναξιόπιστη σε διεθνές επίπεδο, συνεχίζει να είναι έναν κράτος παρείας στην Εγγύης Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά δυστυχώς η απουσία σχεδιασμού δεν επέτρεψε στην Κυπριακή Δημοκρατία να αξιοποιήσει αυτήν τη συγκυρία. Και να μου επιτρέψετε να τελειώσω με μία παρατήρηση για το ζήτημα της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και του φυσικού αερίου. Τολμώ να πω ότι σε αυτό το ζήτημα εμφανιζόμαστε ως μαθητευόμενοι μάγοι. Γνωρίζουμε ελάχιστα για αυτήν τη βιομηχανία, συμπεριφερόμαστε ευρέως λανθασμένα και, κατά την άποψή μου, επικίνδυνα. Για παράδειγμα, η πρόταση την οποία έχει αναφέρει ο Γιάννης και έχουν αναφέρει και δύο πολιτικοί αρχηγοί για πώληση φυσικού αερίου στην Τουρκία και από εκεί μεταπώληση του ή διοχέτευση του στις ευρωπαϊκές αγορές, είναι και τεχνικά και εμπορικά πολύ προβληματικό. Η κατασκευή αγωγού για πώληση φυσικού αερίου στην Τουρκία είναι εφικτή. Αλλά αυτή τη στιγμή, με τα κοιτάσματα τα οποία έχουν επιβεβαιωθεί στο οικόπεδο 12, εάν τα πουλήσουμε όλα στην Τουρκία αυτά τα κοιτάσματα, γύρω στο 2020 ας πούμε, αυτά θα επαρκούν για λιγότερο από το 8% των αναγκών της Τουρκίας στην περίοδο εκείνη. Επομένως, το πολιτικό κίνητρο για μια τέτοια διαπραγμάτευση με την Τουρκία είναι πολύ μικρό. Η κατασκευή αγωγού από τα παράλια της Τουρκίας μέχρι άλλους υφιστάμενους αγωγούς για να απολυθεί το κυπριακό φυσικό αέριο το 2030, 40, 50 δεν έχει κοστολογηθεί, δεν υπάρχει οποιαδήποτε μελέτη, δεν υπάρχει οποιοδήποτε εμπορικό ενδιαφέρον από οποιονδήποτε στιγμή αυτή. Επομένως, η οποιαδήποτε δημόσια συζήτηση έχει μόνο στόχο να ρίξει στάχτη στα μάτια του κόσμου, ο οποίος δεν γνωρίζει. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Λοιπόν, οι κίνδυνοι είναι πολλοί, τελειώνω. Οι φόβοι ίσως περισσότεροι, αλλά η ελπίδα νομίζω υπάρχει και η ελπίδα είναι στην πίστη η οποία εκφράζεται σήμερα με την παρουσία μας όλους εδώ, η οποία ελπίζει να συνεχίσει. Ευχαριστώ.